Ο Τζαβέλας πριν δύο χρόνια είχε ένα σοβαρό επεισόδιο με τον Αναστασιάδη τη στιγμή που ο Πάοκ έκανε πυρκαγλυκισμό. Ο Αναστασιάδης έδωσε στιγμή τον Τζαβέλα και είπε ότι ο Πάοκ τρυπήθηκε από τον Ολυμπιακό ουσιαστικά με τον Τζαβέλα να είναι αρχηγός του τρυπήματος. Περίμενε κανείς ο λαός του Πάοκ, η οικογένεια του Πάοκ να καθαρίσει τον Τζαβέλα και να στηρίξει τον Άγγελο Αναστασιάδη. Αντίθετα, ο κόσμος του ΠΑΟΚ, ο λαός του ΠΑΟΚ, οι δημοσιογράφοι του ΠΑΟΚ, οι παραγωγοί του ΠΑΟΚ, οι παράγοντες του ΠΑΟΚ, με αρχηγό τον παραγόντο τον Γιώργο Κωνσταντίνη, δώσαν εύσημα εξουσίες και ιδανικά και μεγάλα συμβόλαια στον Τζαβέλα τα επόμενα δύο χρόνια. Ο Τζαβέλας αυτά τα δύο χρόνια μετατράπηκε σε πολύ καλύτερο ποδοσφαιριστή. Κέρδισε στο κέντρο της άμυνας του ΠΑΟΚ δίκαια μια θέση και μέσα από την απόδοσή του που ήταν πολύ καλή κέρδισε και την κλείσει στην εθνική ομάδα και μάλιστα μονιμοποιήθηκε τρώγοντας το κολέπα. Στο απόγειο λοιπόν της δόξας και της εξουσίας ο Τζαβέλας μετά το 3-4 με τον Ατρόμητο βγαίνει ο Ήβης και τον δίνει στεγνά. Τον δίνει στεγνότατα για να καλύψει το σέφικο πυθινό του ο Ήβης. Και μετατρέπεται ένας λαός, οι δημοσιογράφοι όλοι σε μια απέραντη κολοτούμπα και δύστηση έχοντας το θυμητικό τους τι έκανε ο Τζαβέλας πριν δύο χρόνια. Μα οι μαλάκες πριν δύο χρόνια αυτά που έκανε ο Τζαβέλας τα θεώρησαν φυσιολογικά το όγκο στον προπονητή. Και έρχονται καθυστερημένα μετά από δύο χρόνια αφού κάνουν τον Τζαβέλα υψηλότατο συμβόλαιο να τον ρίξουν στο λάκκο με τα λιοντάρια έχοντας ο Τζαβέλας εξουσία του συμβολέου του να τους γαμίσει. Τα υπόλοιπα τις υπόλοιπες μέρες. Τα συμπεράσματα δικά σας.